Γεια σας από το Is at Home. Σήμερα έχουμε την τρίτη σειρά του SkyRail της Quercetti. Έχουμε τον κωδικό 6630. Θα δείξουμε πάλι σήμερα πώς φτιάχνεται. Όπως είχαμε πει και στο προηγούμενο βίντεο, με τα SkyRail της Quercetti μπορούμε να φτιάξουμε πολλές διαδρομές για μπύγες. Φυσικά, όπως και στο προηγούμενο βίντεο, θα φτιάξουμε αυτή που μας δείχνει το εγχειρίδιο και στα επόμενα βίντεο θα φτιάξουμε δικές μας. Πάμε να το δούμε.